Όπως σας είχα πει σε αυτό το βιντεάκι, θα σας δείξω αρματοσές για καλαμάρια. Τριών ειδών αρμάτων. Μία εύκολη, μία λίγο πιο δύσκολη και μία με πολύ μεγαλύτερο βαθμό δυσκολίας, και σαφώς όσο πιο δύσκολη είναι μια αρματοσά, τόσο πιο χρονοβόρα είναι. Ο καθένας σας κρίνει ό,τι θέλει και ό,τι τον βολεύει στη βάρκα ας φτιάξει. Ας πάμε να φτιάξουμε την αρματοσά μας. Τι χρειαζόμαστε? Μια πετονιά. Η πετονιά κατά μέσο όρο πιστεύω από 0,33 χιλιοστά μέχρι 0,40 χιλιοστά πιστεύω είμαστε μια χαρά. Δεν χρειάζεται ούτε πιο χοντρή πετονιά ούτε πιο ψηλή. Ας δείξουμε την πρώτη αρματοσά, η οποία είναι πάρα πολύ εύκολη. Θα πάρω λίγο πιο χοντρή πετονιά εγώ τώρα για να μπορέσει να φανεί στο βίντεο. Λοιπόν, για την πετονιά μας, αυτό που θα χρησιμεύσει, που θα χρειαστούμε, είναι στριφταροπαραμάνα ταχείας απελευθέρωσης, ένα βαρύδι από 100 γραμμάρια, 80, 100 μέχρι 200 γραμμάρια είναι πιστεύω μια χαρά, ανάλογα τα μέτρα που ψαρεύουμε και τα ρεύματα που υπάρχουν. Οπότε για την αρματοσά μας, την απλή, την εύκολη, τη γρήγορη, χρειαζόμαστε μια στριφταροπαραμάνα ταχείας απελευθέρωσης και χρειαζόμαστε και ένα στριφτάρι για την κορυφή της αρματοσάς, και θα σας πω και γιατί. Και ένα στριφτάρι. Θα βάλω λίγο πιο μεγάλο στριφτάρι για να φαίνεται στην κάμερα. Λοιπόν, τι χρειαζόμαστε τώρα? Ας πούμε ότι θέλουμε να φτιάξουμε την αρματοσά μας. Για αυτό του τύπου της καλαμαριέρας που έχουν το στριφταράκι. Την πρώτη την αρματοσά, την πιο εύκολη, έχω βάλει και ένα μαύρο πανί. Ελπίζω να φαίνεται μόνο. Μακάρι να φαίνεται δηλαδή. Λοιπόν, παίρνουμε την άκρη της πετονιάς μας. Τη διπλώνουμε. Κάνουμε ένα κύκλο στον εαυτό της και περνάμε την άκρη μέσα από τον κύκλο 2 φορές. 1, 2 και σφίγγουμε. Σαλιώνουμε και σφίγγουμε. Γίνεται ένα οχτάρι, το βλέπετε? Και σφίγγουμε. Αυτή η αρματοσά που είναι εύκολη με έχει βοηθήσει πάρα πολλές φορές. Δηλαδή σε στιγμές που είχα βρει τα καλαμάρια και δεν ήθελα να χάσω χρόνο και έτυχε και έχασα τις αρματοσές μου, είναι μια αρματοσά που πιάνεται πάρα πολύ γρήγορα μέσα στη θάλασσα. Κόβουμε την άκρη που περισσεύει και δημιουργείται αυτή η θηλιά. Τη θηλιά λοιπόν την περνάμε μέσα από το στριφτάρι. Ορίστε. Την περνάμε όλη
τη θηλιά γύρω από το στριφτάρι, ορίστε, και σφίγγουμε. Έτοιμη. Αυτή τη μεριά, τώρα εδώ πέρα δεν κάθεται καλά η πετονιά, για το λόγο ότι έχω πάρει χοντρή πετονιά και δεν κάθεται. Και έχω πάρει χοντρή πετονιά για να φαίνεται στο βίντεο. Λοιπόν, αυτό το στριφτάρι τώρα πηγαίνει προς τη μεριά του καλαμιού και ξεκινάμε τώρα περίπου στους 40 πόντους πιο κάτω. Να το μετρήσω κιόλας, να σας πω και ακριβώς. Περίπου, ναι, στους 40 πόντους, 30 με 40 πόντους, όσο είναι δηλαδή ένα μεγάλο καλαμάρι, εδώ πέρα, κάνουμε άλλη μία θηλιά. Τη θηλιά που κάνουμε εδώ πέρα είναι περίπου 3 δάχτυλα, 2 με 3 δάχτυλα, και δημιουργείται ο κόμπος. Να σας δείξω τον κόμπο. Διπλώνουμε πάλι γύρω από τον εαυτό του και περνάμε την άκρη μέσα από τον κύκλο 2 φορές. 1, 2 και τραβάμε. Έτοιμο. Αυτό λοιπόν, εδώ θα μπει η πρώτη μας καλαμαριέρα στην κορυφή. Η επόμενη καλαμαριέρα θα τη βάλουμε πάλι περίπου στους 40 πόντους. Γιατί λέμε 40 πόντους περίπου και γιατί δεν το λέμε ότι παιδιά εγώ θα αφήσω μια καλαμαριέρα από την άλλη στους 20 πόντους, θα τη βάλω πιο κοντά. Να σας πω το λόγο. Υπολογίζουμε το μεγαλύτερο καλαμάρι περίπου που θα πιάσουμε, έτσι ώστε εάν πιαστεί ένα μεγάλο καλαμάρι στην καλαμαριέρα την πρώτη, να μην σκεπάσει την επόμενη καλαμαριέρα, γιατί περνώντας από το κοπάδι μπορεί να πιάσουμε 1 ή 2 καλαμάρια ή 3 καλαμάρια ταυτόχρονα. Οπότε για να μην σκεπάσει το ένα καλαμάρι την επόμενη καλαμαριέρα και μειωθούν οι πιθανότητες, καλό είναι να αφήνουμε την καλαμαριέρα την πρώτη, τη δεύτερη, την τρίτη, την τέταρτη, τη μία πιο στους 40 πόντους περίπου από την άλλη, για να μην κρύβει το καλαμάρι την επόμενη, το μεγάλο καλαμάρι. Οπότε πάμε στους 40 πόντους, κάνουμε πάλι έναν κύκλο και περνάμε την άκρη από μέσα 2 φορές. Το ίδιο κάνουμε στην αρματοσά. Πιστεύω ότι σε μια αρματοσά από 3 καλαμαριέρες μέχρι 4 καλαμαριέρες είμαστε μια χαρά. Από εκεί και πέρα λιγότερες ή περισσότερες νομίζω θα έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα και περισσότερες θα είναι υπερβολή. Επίσης ποιος είναι ο λόγος που βάζουμε 3 ή 4 καλαμαριέρες? Ανάλογα με το καλάμι φροντίζουμε όταν η αρματοσά μας έρθει στη βάρκα, τα καλάμια είναι περίπου 1,80, 1,60 για καλαμάρια, εκεί μέσα, μέσο όρο. Όταν έρθει η αρματοσά μας στη βάρκα, σκόνουμε το καλάμι έτσι ώστε όταν σκόσουμε το καλάμι πολύ ψηλά στον ουρανό, η αρματοσά μας να μπορούμε να την βάλουμε μέσα στη θάλασσα. Γιατί και εγώ θυμάμαι κάποτε είχα βάλει 5 καλαμαριέρες στη σειρά ή 6 καλαμαριέρες. Είχα πάρει 2 καλαμάρια στην αρχή, 2 καλαμάρια στο τέλος και όπως βάσταγα την καλαμαριέρα μου τη μισή μέσα στη βάρκα, η άλλη μισή ήταν απ' έξω και έχασα τα καλαμάρια, δεν υπάρχει λόγος. Και γι' αυτό τις μικραίνουμε και βάζουμε περίπου στους 40 πόντους. Οπότε 3 με 4 καλαμαριέρες είναι μια χαρά, ιδανικά δεν χρειάζεται να κάνουμε υπερβολές. Εδώ λοιπόν στην αρματοσά μας την εύκολη έχουμε το στριφτάρι που θα πάει στη μεριά του καλαμιού, πρώτη καλαμαριέρα, ορίστε,
Και φυσικά τώρα εγώ εδώ πέρα έχω πάρει πολύ χοντρή πετονιά και γι' αυτό και δυσκολεύομαι λίγο με τα στριφτάρια μου και με τις καλαμαριέρες μου. Οπότε, πρώτη καλαμαριέρα, δεύτερη, πάμε στην τρίτη καλαμαριέρα πάλι στους 40 πόντους. Πιάνουμε διπλό, 1, 2, σφίγγουμε καλά, ας κάνουμε αυτή την αρματοσά μας με 3 καλαμαριέρες. Άρα έχουμε 1, 2 καλαμαριέρες, 3 καλαμαριέρες. Οπότε βάζουμε και τη δεύτερη. Τώρα θα με δυσκολέψει λίγο ο κόμπος να το περάσω μέσα από την καλαμαριέρα, γιατί είναι χοντρή η πετονιά όπως σας είπα. Το περνάμε, τραβάμε και σφίγγουμε. 1 καλαμαριέρα, 2, πάμε και στην τρίτη. Έτοιμη και τρίτη. Και αφήνουμε, όπως είπαμε, 40 πόντους από το βαρύδι. Αλλά εδώ δεν θα αφήσουμε 40 πόντους. Θα σας πω και το γιατί. Θα αφήσουμε περίπου στους 20 πόντους. Το κόβουμε. 20 πόντους. Θα πάρουμε μία πιο λεπτή πετονιά, δηλαδή για παράδειγμα, ας πούμε τώρα ότι εδώ βάλαμε 0,45 πετονιά για μάνα. Εδώ κάτω λοιπόν, λίγο πριν το βαρύδι, τι κάνουμε? Παίρνουμε μια πετονιά, όταν θα βάλουμε εδώ στη μάνα μας 0,45, θα πάμε και θα βρούμε μια πετονιά πιο λεπτή, 0,35, 0,30, πάντως να είναι πιο λεπτή. Γιατί? Θα σας πω γιατί. Αν σκαλώσει το μολύβι μας σε ένα βράχο, οπουδήποτε, τραβώντας, να μείνει το μολύβι κάτω. Γιατί συνήθως έχουν υπάρξει φορές που μου έχει σκαλώσει το μολύβι, όπως ρίχνω την καλαμαριέρα, την αρωματοσά τη ρίχνω κάτω, μου σκαλώνει το μολύβι, γιατί αυτό ακουμπάει πρώτο κάτω. Δεν προλαβαίνουν οι καλαμαριέρες να μου ακουμπήσουν κάτω και ακουμπάει το μολύβι, είναι λίγο κακοτράχαλα κάτω ή ακουμπάει πουθενά σε κανένα δίχτυ, σκισμένο που υπάρχουν και αυτά, όλα και μην πιάνετε. Τραβώντας 1, 2, 3, επειδή είναι λεπτή η πετονιά στο βαρυδάκι, κόβεται. Πάμε να δούμε τώρα την πετονιά με την πιο λεπτή πετονιά, πώς θα τη συνδέσουμε. Είναι πανεύκολο, σαν το παραγάδι. Ακουμπάμε τη μία πάνω στην άλλη. Ακουμπάμε τη μία πάνω στην άλλη. Παίρνουμε τη μία άκρη, την κάνουμε κύκλο και την περνάμε μαζί με την άλλη, έτσι βλέπετε, και την περνάμε 1, 2 από όλες και σφίγγουμε. Παίρνουμε και την άλλη άκρη, την ακουμπάμε πάνω στην πιο μικρή πετονιά και περνάμε από μέσα από τον κύκλο 2 φορές όλες τις πετονιές, και αυτή είναι και το κυκλάκι. 1, 2 και σφίγγουμε, σαλιώνουμε και τραβάμε και σφίγγουμε καλά. Εφόσον σφιχτούν καλά, κόβουμε τις άκρες μας και έτσι έχουμε από την τελευταία καλαμαριέρα περίπου στους 20 πόντους
την πετονιά μας, την οποία εδώ κάνουμε μια ένωση με μια πολύ λεπτή πετονιά για τους επόμενους 20 πόντους. Κόβουμε και παίρνουμε τη στριφταροπαραμάνα ταχείας απελευθέρωσης και ή τυλίγουμε με όποιον τρόπο θέλετε εσείς και όποιον μπορεί ο καθένας, τυλίγουμε την πετονιά πάνω στο στριφτάρι ή την κάνουμε όπως κάναμε λίγο πριν το στριφτάρι μας που την τυλίξαμε διπλή γύρω από τον εαυτό της και το φέραμε 1-2 φορές και σφίξαμε αυτό που τον κόπο που δείξαμε στην αρχή, ή μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Περνάμε το στριφτάρι από μέσα μία φορά, το περνάμε άλλη μία, την πετονιά μέσα από το στριφτάρι, γυρνάμε γύρω από τον εαυτό της, ακουμπάμε την άλλη πετονιά εδώ στο πάνω μέρος και περνάμε την άκρη γύρω από όλες 2 φορές, 1, 2. Ωραία. Και τραβάμε. Εδώ λοιπόν τραβώντας σαλιώνουμε, τραβώντας έρχεται και σφίγγει. Σφίγγουμε καλά. Και κόβουμε. Οπότε εδώ έχουμε το στριφτάρι της ταχείας απελευθέρωσης που πολύ εύκολα βάζουμε και βγάζουμε το βαρύδι μας. Και όπως βλέπετε η αρμάτωσά μας είναι έτοιμη. Τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται. Η αρματοσά μας είναι έτοιμη. Το βαρύδι μας, 1, 2, 3 καλαμαριέρες, το στριφτάρι μας που πάει προς το καλάμι. Να τη καλαμαριέρα ολόκληρη. Εύκολη καλαμαριέρα. Ανά 40 πόντους. Στο τέλος καλό είναι να βάζουμε μια πολύ μικρή πετονιά. Αυτή είναι η πρώτη μας αρματοσά, η πιο γρήγορη που γίνεται άμεσα και γρήγορα. Με έχει βοηθήσει πολλές φορές και την έχω δοκιμάσει και εγώ και πάρα πολλοί φίλοι. Είναι δοκιμασμένη, δεν υπάρχει λόγος δηλαδή σε μια δύσκολη να μην τη χρησιμοποιήσουμε. Και να είναι και η κεντρική μας αρματοσά. Η επόμενη αρματοσά στηρίζεται πάνω που είναι εύκολη, αλλά μερικές φορές τα καλαμάρια μας τριφογυρίζουν. Βλέπω δηλαδή την αρματοσά μας, μόλις βγάλουμε 1-2 καλαμαράκια, 3, επειδή τριφογυρίζουν καθώς έρχονται πάνω, γίνεται όλη η αρματοσά μας κοκορέτσι. Η επόμενη λοιπόν αρματοσά ποια είναι? Έχοντας σαν βάση την πρώτη που φτιάξαμε, εδώ θα μπει η πρώτη καλαμαριέρα, η δεύτερη και η τρίτη. Τι κάνουμε? Κόβουμε τη μία την άκρη μας και κόβουμε όπως είναι η αρματοσά μας προς τα πάνω πάει προς το καλάμι και κάτω πάει προς το βαρύδι. Κόβουμε την από κάτω πλευρά. Εκεί. Το ίδιο κάνουμε και στις άλλες 2. Απάνω πάει προς το καλάμι, κάτω προς το βαρύδι. Κόβουμε την κάτω πλευρά.
κάνουμε τώρα? Για να γλιτώσουμε όσο γίνεται τα στριφογυρίσματα, τοποθετούμε, μακάρι να φαίνεται, στριφτάρο παραμάνα, ώστε όταν πιαστεί ένα καλαμάρι, όσο να είναι, στριφογυρίζοντας, έχω παρατηρήσει και παρακολουθήσει ότι γλιτώνουμε τα πολλά στριφογυρίσματα της αρματοσάς μας. Τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε την άκρη που κόψαμε, περνάμε μέσα στο στριφτάρι την άκρη. Αν θέλουμε την περνάμε μία φορά, αν θέλουμε την περνάμε και δεύτερη. Αν την περάσουμε και δεύτερη, δυναμώνει. Αλλά κοιτάξτε να δείτε, και μία φορά που την έχω περάσει δεν είναι ότι θα φέρουμε πάνω για να θα παλέψουμε δηλαδή άγρια. Οπότε και μία φορά να το κάνουμε δεν έχουμε θέμα. Περνάμε λοιπόν το στριφτάρι, μέσα από το στριφτάρι την πετονιά, τυλίγουμε γύρω από τον εαυτό του και όπως τυλίγουμε γύρω από τον εαυτό του και έχοντας την άλλη πετονιά από πίσω, περνάμε την άκρη γύρω από όλες 2 φορές. 1 2 και σφίγγουμε, σαλιώνουμε και σφίγγουμε. Ορίστε. Έτοιμο. Μια καλαμαρία. Σφίγγουμε καλά και κόβουμε ό,τι περισσεύει. Εδώ θα μπει η πρώτη μας καλαμαριέρα. Το ίδιο λοιπόν κάνουμε και στις επόμενες άκρες που κόψαμε. Να. Πάμε να σας πω τώρα όσον αφορά το μήκος του παραμάλου. Εδώ έχουμε αφήσει περίπου, όχι περίπου, ακριβώς 3 δάχτυλα, 2,5 με 3 δάχτυλα. Να δοκιμάζετε μάκρος, πόσο μακρύ να το βάζετε, 1 δάχτυλο, 2, 3, 4. Γιατί έχω παρατηρήσει ότι ανάλογα με τα ρεύματα πολλές φορές το μάκρος παίζει τεράστια διαφορά. Ανάλογα λοιπόν πως τα ρεύματα που υπάρχουν, πως θα κουνηθεί η καλαμαριέρα μέσα στη θάλασσα, έχω παρατηρήσει διαφορά. Τώρα εμείς εδώ έχουμε αφήσει περίπου 3 δάχτυλα. Μέσα στη θάλασσα λοιπόν όταν έχει πολλά ρεύματα μπορεί οι επιτυχίες μας να αυξηθούν εάν το είχαμε αφήσει 1 δάχτυλο, 1,5 ή να το είχαμε αφήσει περισσότερο, 4. Καλό είναι από περιοχή σε περιοχή να κάνετε δοκιμές, παιδιά, με το μάκρος. Πολλές φορές η καλαμαριέρα χωρίς παράμαλο, ακριβώς επάνω στην αρματοσά μας, χωρίς καθόλου παράμαλο, μου έχει τύχει και δεν το πίστευα. Ορμάγαν τα καλαμάρια σαν τρελά, ενώ ακριβώς το δίπλα μου το καλάμι που είχα ένα παραμαλάκι 3 δάχτυλα δεν ορμάγανε καθόλου. Οι ίδιες καλαμαριέρες, η ίδια αρματοσά, το μόνο που άλλαξε ήταν το παράμαλο, και όμως το παράμαλο έδινε διαφορετική κίνηση, το κοντό παράμαλο έδινε διαφορετική κίνηση στην καλαμαριέρα, και εκεί ήταν, εκείνη τη μέρα θυμάμαι ήταν και αυτό που με βοήθησε, αλλιώς θα ήταν μια μέρα που δεν θα είχα πάρει ούτε ένα καλαμάρι. Οπότε προσέχουμε και το παράμαλό μας, και αυτός είναι ο δεύτερος τρόπος που προσθέτουμε το στριφτάρο παραμάνα μας, ώστε όταν ανεβάζουμε τα καλαμάρια προς τη βάρκα μας που στριφογυρίζουν να μην μας χαλάνε την αρματοσά μας τόσο γρήγορα. 1, 2, 3. Είπαμε από 3 μέχρι 4 καλαμαριέρες είναι ιδανικό.
Πιστεύω παραπάνω δεν χρειάζεται. Και 3 μέχρι 4 καλαμαρίες μας βοηθάει το μήκος της αρματοσός, ώστε να το σηκώσουμε με το καλάμι μας, να τις βάλουμε μέσα στη βάρκα. Υπάρχουν και περιπτώσεις που μπορεί να περάσουμε ένα κοπάδι και να πάρουμε 4 καλαμαράκια. Αν είναι μεγάλη η αρματοσά μας και απέχει μια καλαμαριέρα από την άλλη 60 πόντους, δεν θα μπορώ. Άλλα καλαμάρια θα είναι μέσα στη βάρκα, άλλα καλαμάρια θα είναι απ' έξω, οπότε θα έχουμε απώλειες. Και αυτή είναι η δεύτερη αρματοσά που σας είπα. Ο δεύτερος τύπος. Να την καλαμαριέρα με το στριφτάρι μας που βοηθάει ώστε όταν ανεβάζουμε τα καλαμάρια πάνω στη βάρκα να μην μας χαλάνε την πετονιά τόσο γρήγορα. Αυτό ήταν.